Κεντρικά και πασάρει ο Λαμέλα. Γυρίζει, σουτάρει με το αριστερό Μάνταλος. Η πάσα πέρασε, η ευκαιρία Μαρσιάλ στο Κοτάρσκι. Eliasson targets one goal. Μέτρα στο γήπεδο. Φεύγει μπροστά ο Μαρσιάλ ξανά. Έχει χώρο για να εκτελέσει, το κάνει, βρήκε την μπάλα με τα κροδάχτυλα. Περέιρα, Ελίασον. Δεν πρόλαβε ο Μαρσιάλ. Μάνταλου για τον Ελίασον, το γύρισμα, ο Πιερό δεν μπορεί, αλλά μπορεί ο Μαρσιάλ. Αλλά έφυγε και από τον Γετζιόρα και η προσπάθεια να πλασάρει τον Κοτάρσκι έξω. Σε διαφορετικό χώρο, Πινέδα για τον Μαρσιάλ, πέρασε ο Μαρσιάλ, πλάσαρε ο Μαρσιάλ, σκόραρε ο Μαρσιάλ.